Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Η ομιλία του Γιάννη την έχω δει, είναι υπερπλήρης και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, οπότε θα είμαι σύντομος, αλλά ήταν μεγάλη χαρά για μένα, μεγάλη τιμή και δεν μπορούσα να αρνηθώ να προλογίσω την εκδήλωση. Καταρχήν να ευχαριστήσω, φυσικά ο Γιάννης είναι το κεντρικό πρόσωπο, αλλά και εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω το Δήμο για όλη τη στήριξη στα αθλητικά δρόμενα και τον Ορειβατικό Σύλλογο, ο οποίος είναι πάρα πολύ δραστήριος, και από βήματος να τον συγχαρώ για την τελευταία οργάνωση του Καβάλα Trail, στο οποίο μετά από χρόνια, στο οποίο διοργανώνεται, είχα τη χαρά να τρέξω, έστω και απροπόνητος, δεν έχασα την ευκαιρία. Θα είναι πάρα πολύ σύντομη η εισαγωγή μου. Ουσιαστικά, πραγματικά είμαστε πολύ τυχεροί, γιατί ο Γιάννης Τσανετάκης, αν νομίζετε ότι ξέρει 10, ξέρει 100, και το λέω ειλικρινά, και αυτό το οποίο θα αναπτύξει είναι κάτι το οποίο εμείς στην ιατρική, ως ας πούμε οι περισσότεροι τουλάχιστον ακολουθούν εδώ και χρόνια, είναι το να κάνουμε ό,τι κάνουμε με βάση τις αποδείξεις. Και αυτή η πυραμίδα είναι η ιεραρχία του τι είναι καλή απόδειξη. Στην κορυφή της πυραμίδας είναι ο συνδυασμός καλοσχεδιασμένων μελετών, δηλαδή δεν φτάνει μία εργασία, 2 εργασίες και 10 εργασίες. Πρέπει να έχουμε πολλές εργασίες, οι οποίες είναι καλοσχεδιασμένες, με καλής ποιότητας και σχεδιασμό και αποδείξεις, τις οποίες τις συνθέτουμε, και τότε ίσως μπορούμε να πούμε ότι ξέρουμε τι είναι καλό και τι δεν είναι καλό σε μια επιστημονική προσέγγιση, σε μια παρέμβαση, είτε είναι στην ιατρική, είτε στην προπόνηση, σε οποιοδήποτε τομέα ουσιαστικά. Ουσιαστικά όμως έβαλα αυτή την πυραμίδα για να κυκλώσω αυτό, το ότι η γνώμη του ειδικού, αυτό που βλέπουμε στα δελτία, ότι πήγε ένας ειδικός και ρωτήσαμε έναν ειδικό, το ποιος είναι ειδικός και το πόσο βαρύτητα έχει η γνώμη του πρέπει να αρχίσει να αμφισβητείται. Και δυστυχώς στον αθλητισμό, εμείς μεγαλώνοντας, γνωρίσαμε πάρα πολλούς εμπειρικούς. Εμένα το μυαλό μου όποτε πάει σε εμπειρικό προπονητή, συγγνώμη σε όσους είναι Ολυμπιακός, αλλά πάει στον Αλέφαντο, ο οποίος, ας πούμε, έλεγε 11 εμείς, 11 εσείς, αυτοί μπείτε μέσα και φάτε τους, έτσι. Είναι ένας γραφικός τρόπος για να πούμε ότι πλέον έχουμε απομακρυνθεί από αυτό, και αυτή η προσέγγιση που έχει ο Γιάννης στη δουλειά του έχει ιδιαίτερη σημασία. Δεν είναι όμως τόσο απλά τα πράγματα, γιατί είναι μεν αυτή η πυραμίδα της πρακτικής βασισμένη σε αποδείξεις, είναι όμως και αυτά τα σχεδιαγράμματα τα οποία επίσης πρεσβεύουν αυτή την πρακτική, γιατί δεν είναι μόνο το να έχεις τις καλύτερες αποδείξεις σε ποιότητα. Όπως βλέπετε, είναι μια πιο σύνθετη πρακτική. Ακόμα και αν έχουμε καλοσχεδιασμένες μελέτες, ακόμα και αν μπορούμε να τις συνδυάσουμε, πρέπει να έχουμε την κλινική εμπειρία, πρέπει να έχουμε τον αθλητή μας, μια και δεν μιλάμε για ιατρική, τις ιδιαιτερότητές του στο μυαλό. Και επίσης, όπως βλέπετε στο δεξί σχεδιάγραμμα, όταν θέλουμε να εφαρμόσουμε την ιατρική, την προπόνηση με αποδείξεις, είναι μια σύνθετη διαδικασία, την οποία πρέπει να έχουμε το υπόβαθρο για να την κάνουμε. Δηλαδή, πρέπει να ρωτήσουμε τη σωστή ερώτηση, πρέπει να ξέρουμε τον τρόπο να πάρουμε τις σωστές αποδείξεις, πρέπει να τις αξιολογήσουμε, να ξέρουμε να αξιολογήσουμε ποια έρευνα είναι καλή ή κακή, ποια απόδειξη είναι αρκετά βαρύνουσα. Πρέπει επίσης να ξέρουμε να τις εφαρμόσουμε στην προπόνηση, και ακόμα και αν την εφαρμόσουμε δεν σημαίνει ότι θα δουλέψει. Πρέπει να έχουμε έναν τρόπο να μετρήσουμε τα αποτελέσματά μας και να δούμε αν όντως η απόκριση του αθλούμενου ή του αθλητή, ακόμα περισσότερο του πρωταθλητή, είναι αυτή που θα περιμέναμε και πώς μπορούμε να την κάνουμε καλύτερη. Και μιλώντας για πρωταθλητές, το οποίο θα με οδηγήσει να παρουσιάσω τον Γιάννη συγκεκριμένα, για μένα έχει μεγάλη σημασία σε αυτή, ειδικά την εποχή που ξεφυτρώνουν παντού προπονητές, ειδικά προπονητές online, προπονητές από απόσταση, μερικοί από τους οποίους δυστυχώς μπορεί να είναι εμπειρικοί. Όλοι μπορούν να κάνουν την κυρία στα δεξιά, και οι δύο τερματίζουν έτσι στο μαραθώνιο του Λονδίνου. Ο Κιπτσόγκε στα αριστερά, για όσους δεν ξέρουν, ο άνθρωπος που έσπασε τις 2 ώρες σε μια
όχι σε αγώνα, αλλά σε μια προσπάθεια στη μαραθώνια απόσταση, και μια κυρία που πιθανώς θα έκανε, ας πούμε, 4,5-5 ώρες. Όλοι, έως ένα βαθμό, θα μπορούσαν να βελτιώσουν την κυρία στα δεξιά, γιατί είναι, ας πούμε, αδούλευτη. Όταν όμως, σαν προπονητής, βελτιώνεις τους πρωταθλητές ή παίρνεις κάποιον και του κάνεις πρωταθλητή, για μένα, όντας χρόνια στα γήπεδα και ο ίδιος, ξέρω πόσο δύσκολο είναι και πόση δουλειά και πόσο επιστημονική προσέγγιση χρειάζεται για να κάνεις κάποιον που ήδη κάνει, ας πούμε, 2,5 ώρες το μαραθώνιο, να το κάνεις να κάνει 2,29. Και ο Γιάννης έχει πολλούς πρωταθλητές, αν και όλους τους προσεγγίζει τους αθλητές και αθλούμενους του με τον ίδιο τρόπο. Νομίζω, σαν απόδειξη της δουλειάς του, είναι το ότι κάνει ανθρώπους που κάνουν 2,30 να κάνουν 2,29. Σχηματικά μιλώντας, σε όλα τα αθλήματα, γιατί ασχολείται με παραπάνω από ένα αθλήματα. Ο Γιάννης Τζανετάκης, λοιπόν, είναι, για όσους δεν το ξέρετε, απόφοιτος του ΤΕΦΑ Σερών, μεταπτυχιακός στην εργοφυσιολογία από το ΤΕΦΑ Κομοτηνής. Μεταξύ μας, σχεδόν είναι επίσημο ότι θα ξεκινήσει το διδακτορικό του στο ΤΕΦΑ Κομοτηνής, και για όσους ξέρουν τι σημαίνει διδακτορικό, είναι πολλά χρόνια πολλής δουλειάς, με κάποιος θα έλεγε πάρα πολύ μικρό αντίκρισμα. Μέλος του Αμερικανικού Κολεγίου Αθλητιατρικής, προπονητής Α κατηγορίας της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και φυσικά ιδρυτής και επικεφαλής προπονητής στο Τζανετάκης Lab. Και για να, όπως λέμε, προσέγγιση με βάση τις αποδείξεις, η καλύτερη απόδειξη είναι οι αθλητές του. Η Τζο Μαντά, δεύτερη σε αυτό που θεωρεί το πιο δύσκολος αγώνας στον κόσμο, ίσως το Badwater, στην κοιλάδα του θανάτου στις Ηνωμένες Πολιτείες, με θερμοκρασίες πάνω από 50 βαθμούς. Η φωτογραφία στα δεξιά είναι με τον Γιάννη κατά τη διάρκεια του αγώνα. Κάτοχο της καλύτερης επίδοσης Ελληνίδας αθλήτριας στο Σπάρταθλο, με επίδοση 28-35, που είναι καλύτερη από πολλούς άντρες. Αναφέροντας την Τζο Μαντά, είναι, νομίζω, ευκαιρία εμβόλυμα να αναφέρω ότι δυστυχώς το κλίμα των καιρών είναι μία από τις αθλήτριες που, επιτυχάνοντας αυτή την επίδοση, δέχτηκε σεξιστικές επιθέσεις και μισογυνισμό. Αν σκανάρετε το QR code, θα διαβάσετε την θλιβερή, ας πούμε, ιστορία που έχει να πει περί τούτου. Η Μαρία Πολυζό είναι μια άλλη αθλήτρια, η οποία έκανε υπό την καθοδήγηση του Γιάννη πανελλήνιο ρεκόρ στο 10ωρο με 118 χιλιόμετρα. Ο Νίκος Σιδερίδης, καβαλιώτης, τον ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά, τρίτη θέση στο Σπάρταθλο το 2017 με 22,58, κάτω από 23 ώρες. Και με εντυπωσιακή, από ό,τι θυμάμαι, βελτίωση από την προηγούμενη χρονιά, πάλι υπό την καθοδήγηση του Γιάννη. Ο Γιάννης Κουτσουράδης είναι ένας άλλος ξεχωριστός αθλητής, νικητής στο Ultraman του Ισραήλ το 2023, με συμμετοχή στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του Ironman. Καπετάνιος, μάλιστα, πολύ από την προπόνηση του την κάνει εν πλώ. Φαντάζεστε τις ιδιαιτερότητες για τον προπονητή του, να πρέπει να του βγάλεις πρόγραμμα όταν προπονείται σαν πάνω σε ένα πλοίο για μήνες. Και αυτό πάλι να αναφέρω πόσο σημασία έχει το υπόβαθρο του προπονητή. Ένας προπονητής που έχει μάθει μερικά πράγματα εμπειρικά δεν μπορεί να συνθέσει τη γνώση έτσι για να κάνει κάτι καινούριο. Πηγαίνοντας στα βαριά χαρτιά, Θανάσης Τιμονιάρης, και με μεγάλη μας χαρά που είναι εδώ πέρα και σήμερα, επανειλημμένα νικητής σε εξαήμερους αγώνες, δεύτερος καλύτερος Έλληνας αθλητής όλων των επαχών σε αυτό το αγώνισμα, κάτοχος της καλύτερης επίδοσης στην ηλικιακή κατηγορία 50+, και 7η καλύτερη επίδοση πέρυσι στον κόσμο με 788 χιλιόμετρα. Και καλή επιτυχία, Θανάση, στον επερχόμενο αγώνα σε λίγες μέρες. Και πάλι, για μένα, ας πούμε, η εξειδίκευση που κατά κάποιο τρόπο αποκτάει ο Γιάννης Τζανετάκης στις υπεραποστάσεις, ένα αγώνισμα με ελάχιστη, ας πούμε, επιστημονική προσέγγιση κατά τα άλλα. Η εμπειρική, δηλαδή, γνώση είναι αυτό που μέχρι τώρα εφαρμόζεται εκεί, πάλι δείχνει την αξία του. Και τέλος, ο Ντίν Καρνέζης, πιστεύω όλοι ξέρετε την ιστορία αυτού του ανθρώπου, ο οποίος πρακτικά έκανε δημοφιλείς στις υπεραποστάσεις ανά την Ιφίλιο. Έχει τρέξει σε όλους τους μεγάλους αγώνες, Western States, Badwater, Σπάρταθλο, Marathon des Sables, North Face Endurance Challenge.
θα μπορούσε να έχει οποιοδήποτε προπονητή στον κόσμο. Έτσι, οποιοδήποτε προπονητή στον κόσμο θα το θεωρούσε προνόμιο να το προπονεί, και όμως ο Ντίν διάλεξε, αν δεν κάνω λάθος, γνωρίζοντας τον Γιάννη μέσω της Τζο Μαντά, να έχει τον Γιάννη προπονητή του. Αυτά από μένα. Απολαύστε την ομιλία του Γιάννη και θα τα ξαναπούμε. Θα ήθελα να χαιρετήσω και να ευχαριστήσω πρώτα για την παρουσία του σεβασμιότατο και τους δημάρχους αθλητισμού και διοικητικής οργάνωσης για τη φιλοξενία εδώ στο χώρο, τον Ορειβατικό Σύλλογο Καβάλας για την τιμητική πρόσκληση και ακόμα πολύ περισσότερο τον Δημοσθένη Ευαγγελίδη που μου κάνει αυτή τη τιμή να προλογίσει τη δικιά μου ομιλία. Λοιπόν, αρχικά ο στόχος μου είναι αρκετά δύσκολος, γιατί θα προσπαθήσω να ισορροπήσω σε δύο βάρκες, δηλαδή θα προσπαθήσω αυτά τα πράγματα που θα πω να είναι κατανοητά για το γενικό κοινό, αλλά ταυτόχρονα, επειδή έχουμε πολλούς επιστήμονες της υγείας μπροστά μας και επιστήμονες της άσκησης, θα πρέπει να αιτιολογήσουμε το γιατί αυτά τα πράγματα που λένε επιστημονικά και πού βασίζονται. Οπότε, σε κάποιες περιπτώσεις θα μιλάω μια πιο απλή γλώσσα και θα φαίνονται πολύ πιο ειδικά πράγματα στις διαφάνειες, τα οποία οι έχοντες γνώση θα μπορούν να τα αντιληφθούν και να τα ερμηνεύσουν. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με την προσέγγιση η οποία αφορά στην υγεία, δηλαδή η ομιλία είναι τα ωφέλη μιας επιστημονικής προσέγγισης στην υγεία και στις αθλητικές επιδόσεις, και ας κοιτάξουμε την υγεία. Εδώ πέρα σε αυτές τις δύο φωτογραφίες βλέπετε δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι ηλικίας 84 ετών και οι δύο. Ο ένας αριστερά, αυτός που φαίνεται πάρα πολύ γυμνασμένος, είναι ένα συγκεκριμένο πρόσωπο ιατρός στην Αμερική, ο οποίος ξεκίνησε να γυμνάζεται στην ηλικία των 60 ετών. Μέχρι εκείνη την εποχή, εξαιτίας των υποχρεώσεων του, των επαγγελματικών και άλλων, δεν είχε τη δυνατότητα. Ξεκίνησε λοιπόν σε αυτή την ηλικία να γυμνάζεται. Η δεξιά κατάληξη είναι μια πολύ συνηθισμένη κατάληξη. Μπορεί να μην είμαστε, ή οι περισσότεροι να μην καταλήξουμε ποτέ σε μία από στα δύο άκρα, αλλά σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό είναι επιλογή μας προς ποια εικόνα θα πλησιάσουμε και σε τι βαθμό. Αυτό το οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι ότι το σώμα μας δεν λειτουργεί με βάση τις κοινωνικές μας υποχρεώσεις. Δηλαδή, όταν απευθύνεται κάποιος σε έναν γιατρό, σε έναν προπονητή, συνήθως λέει δικαιολογίες του τύπου ότι δεν έχω χρόνο γιατί έχω μια οικογένεια να φροντίσω, κάνω 2 δουλειές, δεν προλαβαίνω να φάω, δουλεύω βάρδιες το βράδυ, δεν προλαβαίνω να κοιμηθώ. Ως άνθρωπος, ως πρόσωπο, όταν ακούμε κάποιες τέτοιες αιτιάσεις για το ότι δεν κάνω προπόνηση, μπορεί να έχουμε την απόλυτη κατανόηση. Παρ' όλα αυτά, το σώμα μας δεν λειτουργεί με βάση τις κοινωνικές μας υποχρεώσεις και οι συνέπειες των πράξεων ή της αδράνειάς μας αποτυπώνονται στο σώμα μας επάνω και στο προσδόκιμο της ζωής και της ποιότητας ζωής, της μακροζωίας και της ποιότητας ζωής που έχουμε. Θα προσπαθήσω να αιτιολογήσω το επιστημονικό, γιατί δηλαδή επιστημονικό, και θα φέρουμε δύο παραδείγματα τα οποία βρίσκονται σε αντιδιαστολή. Δεξιά σας βλέπετε έναν Ιρλανδό ιεραπόστολο καθολικό, ο οποίος είχε πάει για ιεραποστολή στο Ίντεν της Κένια. Όλοι βλέπουμε, και οι περισσότεροι που δεν έχουν σχέση ιδιαίτερη με τον αθλητισμό, ότι οι μαύροι φυλείς άνθρωποι έχουν ιδιαίτερες επιδόσεις. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν ισχύει έτσι απλά και γενικά αυτό, αλλά οι Κενιάτες έχουν καλύτερες επιδόσεις. Οι Κενιάτες, οι οποίοι ανήκουν σε μια συγκεκριμένη φυλή, η οποία ζει σε υψόμετρο στην περιοχή του Ίντεν, έχουν ιδιαίτερες επιδόσεις και όχι γενικώς οι μαύροι. Άρα έχουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ζουν σε υψόμετρο. Εκεί λοιπόν πήγε ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο οποίος είναι ένας, ακόμη ζει, είναι πάρα πολύ ευφύης άνθρωπος και εφάρμοσε μία προσέγγιση την οποία εφάρμοζαν και οι αρχαίοι Έλληνες και
Για την εποχή πριν από 2.000 χρόνια ήταν καινοτόμα, δηλαδή παρατηρούσαν τις εκδηλώσεις των φαινομένων, βλέπανε κάποιους συσχετισμούς μεταξύ των εκδηλώσεων αυτών των φαινομένων και από αυτές τις συσχετίσεις υπέθεταν ότι υπήρχε και η αιτιότητα και εξ αυτού προχωρούσαν σε κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες. Έτσι λοιπόν, βλέποντας όλους αυτούς τους αθλητές, να σημειώσουμε επίσης ότι το τρέξιμο στην Κένια είναι κάτι ανάλογο με το ποδόσφαιρο στη Βραζιλία. Δηλαδή, οι πάντες εκεί τρέχουν και είναι ίσως η μοναδική διέξοδος για να ξεφύγει η ζωή τους από αυτό το χαμηλό επίπεδο και να γίνουν επαγγελματίες δρομής. Πήγε λοιπόν σε κάποιο σχολείο εκεί και ανέλαβε την ομάδα του Στίβου. Ήδη είχαν περάσει από κάποια κόσκινα, από κάποια φίλτρα και είχαν καταλήξει στην ομάδα του Στίβου οι καλύτεροι εκ του συνόλου των Κενιατών της περιοχής, οι οποίοι μόνο και μόνο για να μετακινηθούν και να πάνε σχολείο μπορεί να τρέχουν 10 και 15 χιλιόμετρα την ημέρα. Άρα το ότι οι πάντες τρέχανε είναι κοινός τόπος. Δεν τρέχανε απλώς πολλοί, τρέχανε οι πάντες. Ξεχώρισε λοιπόν τους καλύτερους από αυτούς, τους έβαλε σε κάτι το οποίο κάνει η φύση έτσι και αλλιώς, δηλαδή σε κάποιες δοκιμασίες στις οποίες οι ισχυρότεροι επιβιώνουν. Ενίσχυσε αυτές τις δοκιμασίες, τους έβαλε σε πολύ έντονες διαλυματικές προπονήσεις, τις ενίσχυσε και τελικά αυτοί που επιβίωσαν από αυτό το πάρα πολύ έντονο πρόγραμμα άσκησης ήταν οι μελλοντικοί Ολυμπιονίκες, ο Ρουντίσα και κάποιοι άλλοι. Άρα ήταν ένας ευφιέστατος άνθρωπος, πάρα πολύ παρατηρητικός, που έκανε συσχετίσεις φαινομένων όμως. Λοιπόν, μετά από 2.000 χρόνια από αυτές τις προσεγγίσεις, οι οποίες κάνουν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, περάσαμε σήμερα στην επιστημονική προσέγγιση εργοφυσιολογίας, που κατά κύριο λόγο θέλει να παίρνουμε δεδομένα από την φυσιολογική λειτουργία του σώματος, από τη φυσιολογία και συγκεκριμένα στη φυσιολογία της άσκησης. Έχουμε λοιπόν δίπλα έναν Νορβηγό, τον Αλεξάντερ Μπού, ο οποίος είναι προπονητή, το πρώτο πτυχίο ήταν μηχανολόγος, μηχανικός και ηλεκτρονικός. Μετά εξειδικεύτηκε ως αθλητικός επιστήμονας με την φυσιολογία της άσκησης και στη συνέχεια ανέλαβε τους παγκόσμιους πρωταθλητές και Ολυμπιονίκες τριάθλου από το Μπέργεν. Να πούμε ότι η Νορβηγία είναι μια χώρα 5 εκατομμυρίων κατοίκων, δηλαδή είναι μια πολύ μικρή χώρα. Δεν βρίσκεται σε υψόμετρο, που αυτό προσφέρει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στους Κενιάτες ή σε οποιαδήποτε άλλη περιοχή βρίσκονται σε υψόμετρο. Βρίσκεται περίπου στο επίπεδο της θάλασσας, συγκεκριμένα το Μπέργεν, από εκεί που προέρχονται αυτοί οι αθλητές, είναι στο επίπεδο της θάλασσας. Ασχολούνται με πάρα πολλά άλλα αθλήματα οι Νορβηγοί, δηλαδή με χειμερινά σπορ και άλλα, άρα το μέγεθος που μπορούσε να διαλέξει ο συγκεκριμένος επιστήμονας και κάποιοι άλλοι ήταν πολύ μικρό. Με την επιστημονική μέθοδο και τη γνώση της φυσιολογίας της άσκησης, κατόρθωσε να παράξει από αυτή την πόλη Ολυμπιονίκες, παγκόσμιους πρωταθλητές σε όλες τις αποστάσεις του τριάθλου, δηλαδή από το Ολυμπιακό τριάθλο μέχρι τις μεγάλες αποστάσεις της Διεθνής Ομοσπονδίας Τριάθλου, Ironman, και ξαναγυρίζουν τώρα στο Παρίσι ξανά πίσω. Να συνεχίσουμε. Λοιπόν, άρα επιστημονική προσέγγιση πρέπει να έχει γνώση της φυσιολογίας της άσκησης, δυνητικά της κλινικής εργοφυσιολογίας, φυσιολογίας, γιατί η άσκηση, όπως θα είναι το πρώτο τμήμα της ομιλίας μας, μπορεί να λειτουργήσει ως φάρμακο και να έχει αποτελέσματα πρόληψης ή θεραπείας σε κλινικούς πληθυσμούς, ιδιαίτερα όταν αυτοί αφορούν χρόνια νοσήματα ή χρόνιες καταστάσεις. Επίσης, θα μπορούσε να έχει και γνώσεις εμβιομηχανικής. Θα πρέπει δηλαδή να γνωρίζει ποιες είναι οι φυσιολογικές αποκρίσεις του οργανισμού την ώρα που συμβαίνει η άσκηση, αλλά και τι προσαρμογές αυτές επιφέρουν στο μέλλον. Άμεσα είναι όταν ανεβαίνουν οι σφυγμοί μας την ώρα που τρέχουμε και λαχανιάζουμε, ανεβαίνουν οι σφυγμοί μας πάρα πολύ, αλλά μακροπρόθεσμα πέφτουν οι σφυγμοί ηρεμίας. Έχουμε μια βραδικαρδία δηλαδή. Και όλα αυτά τώρα, τα οποία πρέπει να γνωρίζει, πρέπει να είναι συνακόλουθα με την επιστημονική συνένεση του τομέα ή των τομέων στους οποίους αναφέρεται. Δηλαδή μπορεί να είναι ιατρικές εταιρείες κατά βάση όταν μιλάμε για κλινικούς πληθυσμούς και οργανισμοί και εταιρείες που αφορούν την άσκηση. Λοιπόν, να δούμε κάτι το οποίο είναι πολύ χαρακτηριστικό και είναι μια κλίση και προς τους ιατρούς και προς τους αθλητικούς επιστήμονες. Θα πρέπει να κάνουμε τελείως ξεκάθαρο ότι υπάρχει διαφορά της φυσικής δραστηριότητας από την άσκηση.
Δηλαδή, φυσική δραστηριότητα μπορεί να είναι ένας βοσκός στην Πίνδο, ο οποίος βόσκει το κοπάδι του και ανεβοκατεβαίνει πλαγιές, ένας ψαράς, ένας γεωργός που δουλεύει πάρα πολλές ώρες στις ελιές ή στα χωράφια του και οπωσδήποτε αποκτά κάποιες φυσικές ικανότητες και μία υγεία πολύ καλύτερη από αυτήν που θα έχει ένας άνθρωπος ο οποίος κάθεται μέσα σε ένα καναπέ και είναι ακίνητος. Οπωσδήποτε η φυσική δραστηριότητα βοηθάει. Ποια είναι η διαφορά όμως της άσκησης? Ας ακούσουμε λοιπόν τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας πώς περιγράφει την άσκηση. Είναι μια υποκατηγορία της φυσικής δραστηριότητας, η οποία όμως είναι προγραμματισμένη, δομημένη, επαναλαμβανόμενη και σκόπιμη, με την έννοια ο στόχος της είναι η βελτίωση, η διατήρηση κάποιων στοιχείων της φυσικής κατάστασης. Εδώ θα έλεγα ότι ακόμα περισσότερο πρέπει να προσδοκάμε συγκεκριμένα αποτελέσματα, τα οποία τις περισσότερες φορές είναι μετρήσιμα. Δηλαδή, εάν πάμε σε κάποιον επιστήμονα και μας πει περπάτα, αυτό είναι μία παρένεση για να κάνουμε μία φυσική δραστηριότητα, η οποία είναι οπωσδήποτε ωφέλιμη, αλλά δεν μας λέει τι θα κερδίσουμε, πόσο θα είναι αυτό που θα κερδίσουμε, σε τι βαθμό θα το κερδίσουμε, για πόσο καιρό θα μείνει, αν σταματήσουμε σε πόσο καιρό θα ξαναγυρίσουμε πίσω, θα χάσουμε όλα τα κέρδη τα οποία είχαμε αποκομίσει κλπ. Λοιπόν, για να δώσουμε μια εγκυρότητα σε όλα αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή, θα επικαλεστούμε μια από τις καλύτερες αυθεντίες που έχουμε αυτή τη στιγμή, που είναι οι παγκόσμιες ιατρικές εταιρείες. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, το CDC που είναι το κέντρο για καταστάσεις επιδημίας, δηλαδή το πώς συμπεριφέρονται διάφορες ιατρικές καταστάσεις σε μεγάλο πληθυσμό, όχι όταν αφορά μεμονωμένα άτομα, το Αμερικάνικο Κολέγιο της Αθλητιατρικής και διάφορες εταιρείες όπως η συγκεκριμένη που αναφέρω εδώ. Ας ξεκινήσουμε από τις πιο μετριοπαθείς συστάσεις. Ο ACSM μας ζητάει για όλο τον πληθυσμό, προσέξτε, αυτά που θα πούμε τώρα είναι για τους ανθρώπους από 16 έως 64 ετών, χωρίς κάτι ιδιαιτερότητα. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι δεν κάνουν αθλητισμό, ασκούνται για υγεία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. 150 λεπτά μέτριας έντασης αερόβια ικανότητα και 2 φορές την εβδομάδα βάρη, προπόνηση αντιστάσεων, δεν είναι μόνο τα βάρη, τα οποία αφορούν τις μεγάλες μυϊκές ομάδες του σώματος. Ας δούμε όμως και άλλα πράγματα. Εδώ πέρα πάμε στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, όπου για ενήλικες από 18 έως 64 ετών, θα προχωρήσω λίγο γρήγορα για να μην σας κουράζω, θα πρέπει να κάνουν περισσότερα από 300 λεπτά μέτριας έντασης αερόβια δραστηριότητα, δηλαδή αν είναι να κάνει κάποιο περπάτημα, αν είναι αυτό για αυτόν, θα πρέπει να κάνει 6 ώρες την εβδομάδα περπάτημα αν μείνει μόνο εκεί. Ή κάποιον άλλο συνδυασμό, να κάνει 4 ώρες περπάτημα και 1 ώρα έντονη άσκηση, πάρα πολύ έντονη άσκηση που λαχανιάζει, και το λιγότερο 2 με 3 φορές την εβδομάδα προπόνηση αντιστάσεων, βάρ κλπ. Προσέξτε όμως, στην τελευταία παράγραφο, οι ενήλικες, λέει, και οι ηλικιωμένοι θα πρέπει να επιδιώκουν να κάνουν περισσότερα από τα συνιστόμενα επίπεδα σωματικής δραστηριότητας, μέτριας ή έντασης ή έντονης. Περισσότερο ακόμα από αυτά. Δηλαδή πάνω από 300 λεπτά, πάνω από 3 φορές. Γιατί όσο περισσότερο άσκηση κάνεις, τόσο περισσότερο βελτιώνονται οι δείκτες υγείας και το προσδόκιμο της ζωής, της μακροζωής, αλλά και της ποιότητας ζωής. Εδώ να πω παρεπιπτόντως ότι έχουμε ένα δείκτη, ο οποίος λέγεται μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου. Όσοι είναι εδώ πέρα δρομείς και ασχολούνται με την προπόνηση αντιστάσεων το γνωρίζουν. Είναι ικανότητα του οργανισμού να προσλαμβάνει οξυγόνο και να το καταναλώνει. Αυτός ο δείκτης αυτή τη στιγμή είναι ο καλύτερος δείκτης μακροζωίας. Μπορεί να κάνει μια πρόβλεψη για το προσδόκιμο της ζωής καλύτερο από οποιονδήποτε άλλο δείκτη. Γιατί περιλαμβάνει όλους τους υπόλοιπους δείκτες μέσα. Δηλαδή θα έχετε επισκεφτεί γιατρούς, εσείς ή τα συγγενικά σας πρόσωπα, που σας λένε, σας προτείνουν για παράδειγμα, χάστε κιλά. Είναι μια μόνιμη αποδόση μετά από μια ιατρική και επίσκεψη και είναι πάρα πολύ αποτελεσματική η πρόταση. Όσο περισσότερο πέσουν τα κιλά, βελτιώνονται πάρα πολλά πράγματα. Εάν πέσουν τα κιλά, θα βελτιωθεί και η μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου.
Γιατί έτσι όπως εκφράζεται, δεν εκφράζει σαν απόλυτα νούμερα, αλλά εκφράζεται ένα κιλό σωματικού βάρους το λεπτό. Η απώλεια σωματικού βάρους εμπεριέχεται δηλαδή μέσα στη μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου. Και όσο μεγαλύτερη είναι η μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου, αντιστρόφως ανάλογα μειώνονται η θνησιμότητα σε όλους τους παράγοντες κινδύνου, σε όλους. Ας πάμε τώρα σε μια συγκεκριμένη πρωτοβουλία η οποία ξεκίνησε από το ACSM, από το Αμερικάνικο Κολέγιο Αθλιατρικής, επεκτάθηκε σε όλο τον κόσμο, υιοθετήθηκε από άλλους παγκόσμιους οργανισμούς υγείας και έχει και το αντίστοιχο παράδειγμά της στην Ελλάδα. Είναι το exercise medicine, δηλαδή η άσκηση μπορεί να λειτουργεί ως φάρμακο. Λέγοντας ως φάρμακο έχει ενδείξεις, αντεδείξεις, για ποιους θα χρησιμοποιηθεί, για ποιους δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το είδος της άσκησης σε κάποιους, αυτό το είδος άσκησης σε κάποιους άλλους δεν πρέπει να χρησιμοποιηθεί. Έχει αλληλεπιδράσεις με άλλες φαρμακευτικές παρεμβάσεις, δηλαδή για παράδειγμα, έχουμε έναν υπερτασικό ασθενή, του χορηγεί ο ιατρός ένα σκεύασμα προκειμένου να του ρίξει την πίεση. Αναμένει ότι θα του ρίξει την πίεση, ξέρω εγώ, 10%. Εάν συνδυαστεί με μορφή άσκησης, αυτό μπορεί να έχει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα. Δηλαδή μπορεί να πέσει άλλο ένα 10% εξαιτίας της άσκησης. Η διάρκεια που έχει ποτασικό αποτέλεσμα η άσκηση κλπ. Είναι πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζει ένας εξειδικευμένος επιστήμονας που θα εφαρμόσει αυτές τις παρεμβάσεις. Βλέπετε ότι είναι μια ιατρική πρωτοβουλία, έτσι, εδώ πέρα βρίσκεται στο Αμφιθέατρο Φυσιολογίας της Ιατρικής Σχολής Αθηνών, το συγκεκριμένο συνέδριο. Και προσέξτε τώρα λίγο τι γίνεται, γιατί υπάρχουν και κάποιοι, θα μου πείτε, γιατί δεν εφαρμόζονται αυτά. Αυτή την απορία την έχω εγώ, να σας πω την αλήθεια. Και κάνουμε ένα απόσπασμα μέσα από το site του ACSM και τι μας λέει, ότι το Παρατηρητήριο Οικονομικών Υγείας το 2017 είδε ότι 14,6 δις ευρώ είναι οι δαπάνες για την υγεία, εκ των οποίων τα 8,5 δις είναι δημόσιας προέλευσης. Περισσότερα, λέει, με τα περισσότερα χρόνια νοσήματα να σχετίζονται με τη μειωμένη σωματική δραστηριότητα και την πειχυσαρκία και φαίνεται να αγνοείται ότι η δομημένη άσκηση είναι ένα φθηνό και αποτελεσματικό φάρμακο. Υπολογίζεται ότι 20 με 30% αύξηση της σωματικής δραστηριότητας, όχι της άσκησης προπόνησης δομημένης, της σωματικής δραστηριότητας, δηλαδή βγείτε και περπατήστε, θα επιφέρει μία μείωση κόστους για την υγεία της τάξης των 2,5 δις ευρώ. Και αρχίζουν λίγο τα περίεργα, αλλά θα μείνουμε μόνο έτσι, μόνο απλά θα παρουσιάσουμε, δεν θα δώσουμε καμία εξήγηση. Το 17 με 18 είχε γίνει χαμός όλα τα site, τα κανάλια κλπ. Για τη συνταγογράφηση της άσκησης. Και σας φέρνω ένα παράδειγμα εδώ. Μετά από 1-2 χρόνια συγγύης ηχθείως και δεν ξαναανακοινώθηκε ποτέ τίποτα. Ενώ γινόταν χαμός, το παίζαν όλα τα κανάλια. Απλά το παραθέτω. Τώρα, για να δούμε πώς μπορεί να λειτουργήσει η άσκηση σαν φάρμακο. Θα σας φέρω ορισμένα συγκεκριμένα παραδείγματα. Εδώ πέρα, αυτό είναι μια μεταεπιδημιολογική μελέτη, της οποίας ένας από τους δύο συγγραφείς είναι ο Γιάννης Ιωαννίδης, ο οποίος είναι στο Στάνφορντ καθηγητής αυτή τη στιγμή και περιλαμβάνει ένα τεράστιο μέγεθος, όχι απλά ερευνών, αυτά που είπε ο Δημοσθένης στην αρχή, και είχε στο υψηλότερο σημείο ήταν οι μετααναλύσεις, δηλαδή ήταν συγκεντρωμένες ομάδες μελετών οι οποίες πληρούσαν κάποια κριτήρια και είχαν γίνει κάποιες μετααναλύσεις, ανασκοπήσεις και μετααναλύσεις. Αυτή τώρα εδώ πέρα είχε πάρει 16 μετααναλύσεις, δηλαδή ήταν ακόμα πιο πάνω, ήταν στον κολοφόνα της πυραμίδας, ακόμα πιο πάνω από αυτό που φαινόταν στη διαφάνεια που σας είχε δείξει ο Δημοσθένης. 14 μετααναλύσεις, οι οποίες είχαν κάποιες για φάρμακα και κάποιες για άσκηση. Επιπλέον έξτρα μελέτες πρόσφατες, τυχεοποιημένες είναι διάφορα για να εξασφαλίσουν την αξιοπιστία μιας έρευνας, μπορεί να είναι τυχεοποιημένη και έχει διάφορα άλλα χαρακτηριστικά και έχει 340.000 συμμετέχοντες. Προσέξτε τώρα. Σε όλες τις 4 καταστάσεις για την αποτελεσματικότητα της άσκησης, τα αποτελέσματα θνησιμότητας, δευτερογενή πρόληψη στεφανίας νόσου, δηλαδή ήδη έχει ένα συμβάν
από στεφανία νόσο, αποκατάσταση εγκεφαλικού επεισοδίου, θεραπεία καρδιακής ανεπάρκειας και πρόληψη διαβήτη. Έκαναν και συνέκριναν φαρμακευτικές παρεμβάσεις με συμβατικά φάρμακα και την άσκηση. Δεν υπήρχαν στατιστικά, λέει, ανιχνεύσιμες διαφορές μεταξύ της άσκησης ως θεραπευτικής προσέγγισης και των φαρμακευτικών παρεμβάσεων στη δευτερογενή πρόσληψη της στεφανίας νόσου και του προδιαβήτη. Ενώ, λέει, οι παρεμβάσεις σωματικής δραστηριότητας ήταν πιο αποτελεσματικές στη θεραπευτική άσκηση μεταξύ των ασθενών οι οποίοι προερχόταν από εγκεφαλικά επεισόδια. Σε μια άλλη σύγκριση θα δείτε όμως ότι η άσκηση υστερούσε σε σχέση με τα φάρμακα, τα διουρητικά ήταν πιο αποτελεσματικά στην καρδιακή ανεπάρκεια. Αλλά το συμπέρασμα, τα υπάρχοντα, λέει, στοιχεία τυχεοποιημένων δοκιμών μας υποδηλώνουν ότι η άσκηση και πολλές φαρμακευτικές παρεμβάσεις έχουν συχνά δυνητικά παρόμοιες όσον αφορά τα ωφέλη στη θνησιμότητα σε διάφορες ασθένειες. Λοιπόν, εδώ πέρα απλά σας δείχνω ότι προέρχεται από το Guidelines, ο μεγάλος ο πίνακας από το ACSM, είναι οδηγίες και ένα παρεξηγημένο σχετικά είδος άσκησης που ήταν η προπόνηση αντιστάσεων, τα βάρη δηλαδή, για πάρα πολύ καιρό θεωρούταν ότι δεν είχε ωφέλη στην υγεία. Παρ' όλα αυτά μπορεί να δείτε πού μπορεί να βοηθήσει στη διαχείριση της θεραπεία αθρίτιδας, καρκίνου, καρδιακής νόσου, άνοιας, κατάθλιψης, διαβήτη, κίνδυνο πτώσης κλπ. Μπορείτε να τα διαβάσετε αυτά. Λοιπόν, για οτιδήποτε θα πούμε και από τώρα και ύστερα, αν και το έχω αναφέρει, το τονίζω όσο πιο δυνατά μπορώ, είναι ότι σε κάθε περίπτωση χρόνιας κατάστασης της υγείας ή της ασθένειας για τη θεραπευτική προσέγγιση αποκλειστικά υπεύθυνος είναι ο θεράπων ιατρός ή κανένας άλλος. Οι ιατροί μπορούν να συνταγογραφήσουν την άσκηση και να θέσουν συγκεκριμένα όρια μέσα στα οποία μπορεί να κινηθεί ο επιστήμονας της άσκησης, ο οποίος όμως θα πρέπει να έχει επαρκή εξειδίκευση. Δηλαδή δεν μπορεί οποιοσδήποτε απόφυτος στεφάν να διαχειριστεί τέτοιου τύπου καταστάσεις. Από την άλλη, δεν είναι δουλειά του ιατρού να δίνει δοσολογία άσκησης. Δηλαδή να πει περπάτα 4 φορές την ημέρα από τόσο, γιατί θα πρέπει να πει με τι περιοδικότητα, με τι συχνότητα, με τι διάρκεια, πώς θα μεταβληθεί την επόμενη εβδομάδα, την μεθεπόμενη εβδομάδα, αν θα πρέπει να υπάρξει κάποια εβδομάδα αποφόρτισης, μετά θα ξανανεβεί, πώς θα ξανανεβεί, θα υπολογίσει τα φορτία του σώματος. Δεν είναι δουλειά του ιατρού να τα κάνει, απλώς πρέπει να θέσει τα όρια, δηλαδή να πει ότι μπορείς να ανεβείς μέχρι, 150 σφυγμούς. Και ο γυμναστής μετά, ο ειδικός επιστήμονας, μέσα στα όρια ασφαλείας που του έδωσε ο γιατρός, μπορεί να κινηθεί και να δώσει το προπονητικό πρόγραμμα. Ας δούμε ορισμένα παραδείγματα, θα τα περάσω πολύ γρήγορα. Βλέπετε μόνο τα νούμερα που υπάρχουν επάνω, 38.000 άντρες, και τι έδειξε σε πολύ μικρές ηλικίες. Τα άτομα τα οποία έχουν μειωμένη δύναμη, την οποία συνήθως ήταν πολύ εύκολο να το μετρήσουν με τη δύναμη λαβής, είχαν μεγαλύτερο πιθανότητα να εμφανίσουν καρδιακά νοσήματα σε ηλικία περίπου μέχρι 40 ετών. Είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή μετρήσαν τη δύναμη σε νέους ανθρώπους και προβλέψανε σε ηλικία 40 χρονών την πιθανότητα να έχουν καρδιακά συμβάματα. Τα άτομα με μεγαλύτερη μυϊκή δύναμη στη νεότητα είχαν 12% μείωση του σχετικού κινδύνου για καρδιακά νοσήματα ως ενήλικες. Η δυναμοπαινία, δηλαδή το ότι δεν είχαν δύναμη, οι αδύναμοι από αυτούς, συσχετίστηκαν με αύξηση 31% σε θνησιμότητα από καρδιακά νοσήματα. Και όλα αυτά τα αποτελέσματα ήταν ανεξάρτητα από την καρδιαναπνευστική τους ικανότητα. Πολλές φορές θα μετράμε κάτι, υπάρχει ένας άλλος παράγοντας, τον οποίο αν δεν τον έχουμε λάβει υπόψη μας, μπορεί να μας έχει επηρεάσει στην ερμηνεία τα αποτελέσματα που θα δούμε, να τα ερμηνεύσουμε με λάθος τρόπο. Και κοιτάξτε τώρα, από κάτω έχει μια μεγάλη ανάλυση 1 εκατομμυρίου ατόμων, που ήταν τότε 18 έτη, σχετικά με τον κίνδυνο εμφάνισης καρδιακιακών και στεφανίας νόσου και εγκεφαλοαγκιακών νοσημάτων. Τους παρακολουθούσαν 25 χρόνια.
Και στα 44 τους, ενώ είχαν αξιολογήσει την μυϊκή τους δύναμη με την δύναμη της λαβής, εμφάνισαν πολύ σημαντικά χαμηλότερο κίνδυνο για εγκεφαλικά. Τώρα αυτό εδώ είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τους... Σας ευχαριστώ. Έχουμε μια άλλη εκδήλωση γι' αυτό. Συγχαρητήρια για όλα. Ευχαριστούμε. Ευχή σας. Εδώ πέρα τώρα, κοιτάξτε. Έχουμε ασθενείς, οι οποίοι είναι 75 χρονών κατά μέσο όρο, έχουν πάθει έμφραγμα και έχουν καρδιακή αναπάρκεια. Υπάρχουν κάποια νούμερα, τα οποία οι ειδικοί μπορεί να καταλαβαίνουν τι λένε. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μία φαρμακευτική αγωγή σταθερή όλοι, την ίδια, και στην πρώτη κατηγορία, στην ομάδα ελέγχου, τους δίνουν τις συνήθεις συστάσεις για υγεία, περπάτα και ό,τι δίνουν σε αυτές τις περιπτώσεις. Η δεύτερη ομάδα τους δουλεύουν στο 70% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας. 3 φορές την εβδομάδα για 12 εβδομάδες. Η τρίτη ομάδα, υψηλής έντασης διαλυματικής, στο 95% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας για 3 εβδομάδες. Προσέξτε τα αποτελέσματα. Η ομάδα ελέγχου, που είχε τη συμβατική προσέγγιση, δεν είχε καμία μεταβολή ούτε στη μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου, ούτε σε κάτι άλλο. Η δεύτερη ομάδα, αυτή που έκανε αυτό που λέμε περπάτημα, βγείτε και περπατήστε, ένα σωρό άνθρωποι καρδιαγγειακοί περπατάνε κάτω στην παραλία, είχε μία βελτίωση της τάξης του 14%. Προσέξτε όμως, αυτοί όταν είχαν αυτή τη συγκεκριμένη καρδιακή ανεπάρκεια με τα συγκεκριμένα νούμερα, έχουν μια μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου 20, πράγμα που σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί λαχανιάζανε να σηκωθούν από το κρεβάτι τους και να πάνε στην τουαλέτα. Όταν έχεις 14% αύξηση, βελτίωση της μέγιστης πρόσληψης οξυγόνου, που είναι και ένας δείκτης λειτουργικότητας και ποιότητας ζωής, το να πας από το 20 στο 22 είναι μια διαφορά, είναι σημαντική διαφορά. Ερωτηματικό, αλλά δεν σου αλλάζει και την ζωή. Ξαφνικά δεν γίνεσαι ένας διαφορετικός άνθρωπος, πλήρως λειτουργικός, ανεξάρτητος, ενώ η έντονη διαλυματική άσκηση στο 95% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας είχε 46% βελτίωση στη μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου. Δηλαδή, ήταν διπλάσια η βελτίωση ως ποσοστό από την μέτρια ένταση στην διαλυματική, από ότι ήταν η βελτίωση από το τίποτα, από το 0 στο μέτρια. Και αυτό είχε και αποτέλεσμα στην ποιότητα ζωής των ανθρώπων, γιατί οι άνθρωποι αυτοί από το 20 πήγαν κοντά στο 28. Άρα άλλαξε όλη η ικανότητα της λειτουργικότητάς της. Τώρα εδώ πέρα έχει παρακάτω κάποιους δείκτες και λειτουργικότητας, οι ιατροί τους αντιλαμβάνονται, αλλά άλλαξε και η δομή της καρδιάς. Το πώς είχε φτιαχτεί, δηλαδή στην καρδιακή ανεπάρκεια χαλάει κατά κάποιο τρόπο, αλλοιώνεται η δομή και η λειτουργία της και αυτό ξαναγύρισε πάλι πίσω. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην εφαρμόζεται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην εφαρμόζεται. Επίσης παρακάτω βλέπετε ότι υπάρχουν κάποιες κλίμακες βαθμολογίας της ποιότητας ζωής, οι οποίες έδωσαν πολύ μεγάλη διαφορά. Επίσης, αναστροφή της γύρασης σε καρδιές ενηλίκων με καθιστική ζωή. Δεν θα μακρηγορήσω σε αυτό. Βλέπετε άτομα 53 χρονών, 2 χρόνια άσκηση υψηλής έντασης. Δηλαδή, αν κάποιοι ψάξουν τη βιβλιογραφία σήμερα, θα δουν ότι καρδιαγγειακοί ασθενείς, οι οποίοι έχουν υποστεί εμφράγματα, ακόμα και σε, δεν θα έλεγα σε κάθε περίπτωση, αλλά και σε πολλές περιπτώσεις καρδιακής ανεπάρκειας, τους προτείνουν και κάνουν έντονη διαλυματική άσκηση. Τώρα για να δούμε ήδη με τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την άσκηση, τους συναδέλφους που βρίσκονται εδώ πέρα. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα από τότε που πήρα εγώ το πρώτο μου πτυχίο κλπ. Δηλαδή, δεν έχουν αλλάξει απλά οι ονομασίες, το ότι το γαλακτικό δεν είναι οξύ απλά, αλλά λειτουργεί ως ένα πολυλειτουργικό μόριο σηματοδότησης. Δίνει μια μοριακή σηματοδότηση, δηλαδή δίνει εντολές για να γίνονται διάφορες λειτουργίες στο σώμα, οι οποίες μάλιστα πάρα πολλές φορές είναι άσχετες με την επίδοση.
Δηλαδή, φεύγει από τους εργαζόμενους μύες το γαλακτικό και μέσω της κυκλοφορίας πηγαίνει ή σε αδρανείς μύες ή στον εγκέφαλο, στην καρδιά, στα νεφρά, στο ύπαρ και σε άλλα όργανα και επιφέρει μεταβολές σε αυτά, το γαλακτικό. Δεν είναι μόνο αυτό και δεν είναι κάτι κακό. Επουδενή, μόνο καλά έχουμε να πούμε για το γαλακτικό. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι δεν είναι οξύ. Έχουμε μια όξινη αίσθηση εξαιτίας των υδρογόνων που βρίσκονται μαζί του και είναι συντονιστής του μεταβολισμού ολοκλήρου του σώματος, το γαλακτικό. Είναι ένα εύκολα προσβάσιμο καύσιμο. Παλιότερα δεν του δίναμε τόση βάση εμείς. Εμείς απλώς νομίζαμε ότι αναστέλει την μυϊκή συστολή εξαιτίας κάποιων άλλων παραγόντων, αλλά τώρα είναι μια γέφυρα, αυτό που λέγαμε παλιά, αναερόβιας, γλυκόλυσης και αερόβιας, είναι της γλυκόλυσης και της οξυδοτικής φωσφοριλίωσης. Και δρά σε συνεργασία και επηρεάζει πάρα πολλά συστήματα του οργανισμού. Το έντερο, το ανοσοποιητικό σύστημα, την διαθεσιμότητα καυσίμων και το βασικότερο από όλα, θα δούμε παρακάτω, το γαλακτικό συμβάλλει στην επιγενετική γονιδιακή ρύθμιση. Αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό και αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο η άσκηση έχει τόσο θετική επίδραση σε ασθένειες ή στην πρόληψη ή στη θεραπεία της, είναι ότι δρά πάνω στο γονιδίωμα, αυτό είναι επιγενετική και επιτρέπει ή σταματά την έκφραση κάποιων γονιδίων. Δηλαδή κάποια γονίδια μπορεί να απορριθμιστούν και εκεί που έπρεπε να παράγουν κάτι έχουν σταματήσει να το παράγουν και με πολύ απλά λόγια το επαναφέρουν στην αρχική του λειτουργία, ή το αντίθετο, όταν βγαίνουν εκτός λειτουργίας και παράγουν αφιδώς κάποιες ουσίες, θα τα απλοποιήσω πολύ αυτά, θα με συγχωρέσετε, το σταματάει. Εδώ πέρα κάτω βλέπετε ένα BFR. Τι σημαίνει αυτό? Είναι blood flow restriction. Προπονητικά πώς χρησιμοποιούταν? Βλέπετε ότι πολλοί από εσάς όταν έχετε κάνει βάρη, έχετε κάνει πολλές επαναλήψεις και νιώθετε ένα πολύ έντονο κάψιμο στους δικεφάλους βραχιών, στους τετρακεφάλους κλπ. Αυτό το κάψιμο, που είναι το υδρογόνο που υπάρχει μαζί με το γαλακτικό, δίνει σήμα για να υπάρξει ημιϊκή ανάπτυξη, να υπάρχουν κάποιες ημιϊκή υπερτροφία, να υπάρξουν κάποιο τύπου φυσιολογικές προσαρμογές, έτσι ώστε να ανταπεξέλθει το σώμα, οι μύες συγκεκριμένα, στα ερεθίσματα. Αυτά χρειάζονται όμως ένα μηχανικό έργο, ένα μηχανικό φορτίο. Δηλαδή, κάνετε έλξεις δικεφάλων και χρησιμοποιείτε 40 κιλά. Εάν εμείς έχουμε ένα πρόβλημα, μια επικονδυλίτιδα, κάποιο άλλο πρόβλημα σε κάποια άρθρωση και δεν μας επιτρέπει να έχουμε μεγάλα μηχανικά φορτία, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη μέθοδο η οποία είναι κατά βάση φλεβικού αποκλεισμού, δηλαδή αποτρέπει την επαναφορά του μη, επιτρέπει το αρτηριακό αίμα να μπει στα άκρα, αλλά περιορίζει πάρα πολύ την επαναφορά του όταν βγαίνει έξω από το φλεβικό. Με αποτέλεσμα το γαλακτικό και το υδρογόνο, τα ιόντα υδρογόνο, τα οποία μένουν εκεί πέρα, συσσωρεύονται σε τέτοιο βαθμό όμοιο ή και μεγαλύτερο από ότι όταν θα χρησιμοποιούσαμε ένα μεγαλύτερο μηχανικό φορτίο. Άρα μπορούμε να γυμναζόμαστε ενώ τα μηχανικά φορτία είναι μικρότερα. Αυτό θα έχει σχέση και από περιπτώσεις οι οποίες έχουμε κάποιο τέτοιο τύπου τραυματισμό ή φλεγμονή σε κάποια άρθρωση, ή ακόμα αν δεν θέλαμε συνολικά να ανεβάσουμε την πίεσή μας, μπορεί τοπικά να προκαλέσουμε κάποιες προσαρμογές χωρίς να έχουμε συστημική επιβάρηση με την αρτηριακή πίεση. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, πολλές φορές, ακούγαμε μάλλον από παλιά, έτσι, νους υγιής, εν σώματι υγιή. Αυτό όμως μπορεί να είναι και κυριολεξία και όχι μια γενική αοριστία ή μια φιλοσοφική θέση, ή να μείνουμε στην παρατήρηση. Αυτό που παρατηρούσαν οι πρόγονοί μας είναι ότι όντως αυτοί οι οποίοι γυμνάζονται είναι και πιο διαυγείς. Πλέον αρχίζουμε και βρίσκουμε τον τρόπο με τον οποίο γίνεται αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχει ένας εγκεφαλικός νευροτροφικός παράγοντας, ο οποίος δρά σε ορισμένους νευρώνες του κεντρικού και του περιφερειακού νευρικού συστήματος και βοηθά
στην ανάπλαση, στην καλύτερη λειτουργία. Άρα και στην πρόληψη κάποιων νευροεκφυλιστικών ασθενειών ή και ως ενισχυτικό της θεραπείας της. Όχι ότι σώνει και καλά θα είναι κάποιο θαυματουργό χάπι ή ραβδάκι το οποίο θα μας λύσει κανένα πρόβλημα, αλλά οπωσδήποτε ενισχύει τις παρεμβάσεις τις οποίες κάνουμε. Ας πούμε τώρα για τους αθλητές. Πολλοί από εσάς θα έχετε ακούσει ότι όταν κάνουμε μια προπόνηση και είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι, να βουτάμε τα πόδια μας μέσα σε νερό, παγωμένο, ή να κάνουμε ice bath, να ρίχνουμε και πάγο μέσα στην μπανιέρα και να βυθίζουμε τα πόδια μας, γιατί αυτό μειώνει την ασχησιογενή φλεγμονή. Αυτό πράγμα είναι αλήθεια. Κάνει αυτό το πράγμα το οποίο υπόσχεται τα ice bath, τα παγόλουτρα, ας το πούμε. Το πρόβλημα είναι ότι η ασχησιογενής φλεγμονή ήταν αυτή η οποία πυροδοτούσε μοριακά μία σειρά αντιδράσεων του οργανισμού, έτσι ώστε να προσαρμοστεί στο συγκεκριμένο ερέθισμα που δινόταν. Δηλαδή η φλεγμονή η ίδια έκανε τον οργανισμό ικανό να ανταπεξέλθεται σε αυτό το είδος του στρες. Οπότε μετά παρήγαγε λιγότερη φλεγμονή, εμείς του δίναμε εντονότερο ή μεγαλύτερης διάρκειας ή περισσότερου όγκου ερέθισμα και επαναλαμβανόταν αυτή η διαδικασία. Τι είδανε όμως? Ότι θυμάμαι ήταν στις αρχές του Ολυμπιάδα του 2004 που τρέχαν οι σπρίντers στα ταρτάν και αμέσως μπαίναν μέσα στα βαρέλια για να κρυώσουν. Γιατί ξέρανε μόνο το μισό, δηλαδή το ρίχνει την ασχησιογενή φλεγμονή. Αλλά δεν ξέρανε ότι η ασχησιογενή φλεγμονή τότε ότι ήταν αυτή η οποία πυροδοτούσε τις προσαρμογές του οργανισμού. Γι' αυτό τώρα έχει εγκαταλειφθεί αυτή η πρακτική. Όσοι δεν την έχουν εγκαταλείψει να το κάνουν. Εκτός των περιπτώσεων των αγώνων. Δηλαδή, πολλοί από εσάς οι οποίοι τρέχετε σε υπερμαραθωνίους, ακόμα και σε μαραθωνίους βουνού, ασφάλτου κλπ. Εκεί στον αγώνα η ασχησιογενής φλεγμονή είναι τεράστια. Εκείνη την ημέρα δεν χρησιμοποιούμε τη φλεγμονή για να έχουμε προσαρμογές. Εκείνη την ημέρα πρέπει να τη ρίξουμε την φλεγμονή όσο περισσότερο γίνεται. Οπότε εκείνη την ημέρα αυτό που τις άλλες μέρες δεν συνιστάται, τότε θα έλεγα ότι επιβάλλεται. Απαγορεύεται δηλαδή, μάλλον ζητάμε να μειωθεί αυτή η Ναι, σε προπονητικό επίπεδο, όχι, δεν το κάνουμε καθόλου. Δεν το κάνουμε καθόλου. Απαγορεύεται σε πολλά εισαγωγικά, ναι. Εδώ οι εθνικές ομάδες τύπου ξένων χωρών βλέπω ότι συνεχίζουν το πράγμα αυτό όμως. Υπάρχουν, δεν ξέρω αν είναι αυτό ακριβώς. Θα σου πω. Κοίταξε, υπήρχαν με τον πάγο, υπάρχουν πάρα πολλές προσεγγίσεις. Υπήρχαν κάποτε, για παράδειγμα, όταν ήθελαν να τρέξουν στην Ολυμπιάδα του Σίδνεϊ και επειδή οι θερμοκρασίες ήταν πάρα πολύ ψηλές, φορούσαν κάτι ice vests, τα οποία επειδή ρίχνουν τη θερμοκρασία του σώματος, τους βοηθούσαν να μην ανεβάσουν πολύ μεγάλη θερμοκρασία κατά τη διάρκεια του αγώνα, οπότε η επίδοση να ήταν καλύτερη. Ή υπάρχουν κάποιο άλλου τύπου προσεγγίσεις, τις οποίες την ώρα που κάνουν βάρη, για παράδειγμα, βάζουν τα χέρια τους είτε σε πολύ κρύο νερό, όχι πάγο, είτε είχαν κάτι γάντια ειδικά, τέλος πάντων, δημιουργήθηκαν και για ειδικές δυνάμεις κλπ. Για να ρίχνουν τη θερμοκρασία του σώματος, γιατί εδώ πέρα δεν έχουμε η ανταλλαγή θερμότητας, τέλος πάντων, από τα άκρα είναι πολύ μεγαλύτερη. Δεν θέλανε πάγο για να μην υπάρξει αγκιοσυστολή. Υπήρχαν ρυθμίσεις, αλλά όχι για αυτό το λόγο. Τώρα, εάν το κάνουν για το λόγο που ανέφερα πριν, είναι λάθος. Υπάρχει πλέον, είναι εγκατεστημένη δηλαδή η βιβλιογραφία, υπάρχει επιστημονική συνένεση σε αυτό. Τώρα, η προπονητική πολλές φορές ξεφεύγει από κάποια όρια. Εάν σκέφτονται κάτι άλλο το οποίο εγώ δεν γνωρίζω, πάντως επιστημονικά δεν στέκει με βάση αυτά τα οποία γνωρίζω εγώ. Αν είναι κάτι άλλο... Γιάννη, μέσα σε αυτή την έρευνα που έχεις κάνει, έχεις πέσει σε κάποια μελέτη που να προβλέπει τους χρόνους, τη διαδικασία της παγοθεραπείας, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση του Σάκη. Ναι, αλλά δεν μπορώ να... Που θα τρέξει, έχεις πέσει πάνω εκεί. Καλά, για την περίπτωση του Σάκη που τρέχει 6 μέρες συνέχεια δεν υπάρχει βιβλιογραφία. Αλλά... Ορίστε. Να βάζει όρια στο πόσο κάνουμε.
Όχι. Δεν μπορώ τώρα αυτή τη στιγμή να ανακαλέσω κάτι τέτοιο. Σίγουρα υπάρχουν. Το πόση ώρα και από πόσο και σε τι βαθμούς. Όχι. Ναι, αυτή τη στιγμή δεν το γνωρίζω, ναι. Υπάρχουν παντού αλέφαντοι πάντως, έτσι, ότι βλέπουμε, υπάρχουν παντού αλέφαντοι. Ό,τι βλέπουμε στην τηλεόραση και το κάνουν ξένες αποστολές δεν σημαίνει ότι υποστηρίζεται επιστημονικά. Με μια πόλη που είναι η πρώτη 400 στον κόσμο, που έχει κάνει φοβερά και τρομερά, δεν μπορεί να μην έχει ένα πολύ επιστημονικό υπόβαθρο από πίσω, δυναμικό σύνορο. Το ίντερνετ, ξέρεις, βοηθάει πάρα πολύ. Συγγνώμη τώρα, μπαίνουμε στο Γιάννη, το ίντερνετ βοηθάει πάρα πολύ να διαβάσει μελέτες. Και ειλικρινά, εγώ το έχω ψαγμένο πάρα πολύ λόγω της δουλειάς. Δεν έχω πέσει πάνω σε μελέτη. Τελικά αυτό που έχω καταλήξει εγώ είναι ένα και μοναδικό. Προσπαθώ το τραυματισμένο μέλος, βέβαια όταν μιλάμε για τραύμα, να το φέρω στη θερμοκρασία του υγιούς. Αυτό κάνω. Ναι, όχι καλά κάνεις και το ρωτάς. Τώρα, αν υπάρχει κάτι από κάποιο μηχανισμό τον οποίο δεν έχω πέσει εγώ επάνω, εγώ ξέρω ότι σταματάει αυτό. Πάντως, δηλαδή, δεν μπορώ να δω άλλη λογική. Γιατί, κοίταξε τώρα, αυτό έχει να κάνει με κάτι άλλο και την αθλητική απόδοση. Δηλαδή, η ιντερλευκίνη είναι ένας δείκτης, είναι μια κυταροκίνη, κοιτοκίνη, η οποία παράγεται και κατά τη διάρκεια της ασκησιογενής φλεγμονής και όχι μόνο βέβαια, η οποία σχετίζεται με όλα αυτά. Σχετίζεται. Μέχρι ένα ορισμένο σημείο, κάτω από φυσιολογικές καταστάσεις, υγιείς ανθρώπους, γιατί θα δούμε παρακάτω ότι είναι ανεβασμένο σε καρκινοπαθείς, αλλά τώρα ας το περιορίσουμε εδώ πέρα. Εάν το κατεβάσουμε τελείως, δεν θα προκληθούν αυτά που βλέπεις εδώ. Και αυτοί όλοι οι δείκτες φλεγμονής, όπως είναι αυτή η ιντερλευκίνη, έχει να κάνει, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στα μπλε γράμματα, και με την διαθεσιμότητα υδατανθράκων. Δηλαδή, ειδικά σε ούλτρα αυτό είναι πάρα πολύ γνωστό και έχουν γίνει αρκετές έρευνες. Αθλητές οι οποίοι παίρνουν υδατάνθρακες κατά τη διάρκεια της άσκησης ή της προσπάθειας, τέλος πάντων, της αγωνιστικής, η αποκατάστασή τους είναι πολύ γρηγορότερη εξαιτίας του ότι είναι πολύ χαμηλότερη ασκησιογενής φλεγμονή. Σίγουρα δηλαδή δρά ως σηματοδότης η ασκησιογενής φλεγμονή για τις προσαρμογές. Τώρα, εάν κάποιος άλλος λόγος υπάρχει, ο οποίος να είναι σημαντικότερος από αυτό και δεν το γνωρίζω, επιφυλάσσομαι. Εάν πέσει κάτι υπόψη σου, θα χαρώ να το δω. Εδώ πέρα, για να μην σας κουράσω, τι λέει, ότι ενώ η ιντερλευκίνη, το συγκεκριμένο, ο συγκεκριμένος βιοδείκτης μπορεί και σε διάφορες περιπτώσεις ασθένειας ή χρόνιων φλεγμονωδών καταστάσεων να είναι ψηλός, είτε σε καρκίνους είτε σε οτιδήποτε, και να είναι συνέχεια ανεβασμένος. Το αν το αυξήσουμε για μικρό χρονικό διάστημα, βοηθάει στο να πέσουν οι δείκτες αυτοί σε μόνιμη φάση. Επίσης, βλέπουμε ότι ο συγκεκριμένος δείκτης εδώ πέρα, εκτός που έχει σχέση με την διαθεσιμότητα των ενεργειακών υποστρωμάτων, δηλαδή των υδατανθράκων, πώς βοηθάει? Αυτό το RPE είναι Rate of Perceived Exertion, δηλαδή είναι υποκειμενική αντίληψη της κόπωσης. Όταν εμείς κουραζόμαστε, τρέχουμε ένα μαραθώνιο ή πάμε ένα ούλτρα και νιώθουμε ότι είμαστε κουρασμένοι. Ένας από τους μηχανισμούς, ειδικά τους μεταβολικούς, που αισθανόμαστε την κόπωση, έχει σχέση, συνδέεται με την ιντερλευκίνη και ουσιαστικά είναι σαν να έχουμε ένα καμπανάκι, ένα δείκτη βενζίνης που έχουν τα αυτοκίνητα και μας ανάβει και μας λέει θα μείνεις από βενζίνη, πρόσεξε, ή θα μείνεις από λάδι και θα κολλήσεις. Οπότε η ιντερλευκίνη αυξάνει την αίσθηση κόπωσης και μας κάνει να ρίξουμε ρυθμούς στην άσκηση ή και να σταματήσουμε. Αλλά βλέπετε ότι συμβάλλουν, λέει, στην προστασία ή στην εξέλιξη χρόνιων φλεγμονωδών νόσων ή ακόμα και στην αναστροφή τους. Υπάρχουν πάρα πολλές χρόνιες φλεγμονώδεις νόσοι, οι οποίες οι ιατροί, ας πούμε, πρέπει να δουν, γιατί τώρα εμείς πιάνουμε μια τεράστια γκάμα ζητημάτων και θα πρέπει να το δουν οι ειδικοί επιστήμονες που χειρίζονται τις ειδικές καταστάσεις. Τώρα πάμε σε ένα κονσένσους, σε μια συνένεση επιστημονική, σε ποιες περιπτώσεις καρκίνων βοηθάει η άσκηση, με στοιχεία, έτσι. Καρκίνο στο έντερο, στο στήθος, στο στομάχι, του ενδομητρίου,
των νεφρών, της οροδόχου κίστος και του ισοφάγου. Τουλάχιστον αυτά είναι που υπάρχουν συντριπτικά στοιχεία. Τώρα εδώ πέρα είναι επιστημονική συνένεση από το 2018. Αυτά ήδη, φανταστείτε τα, έχουν ενισχυθεί κατά πάρα πολύ αυτά τα δεδομένα τώρα που θα δείτε. Βλέπετε δηλαδή στην πρώτη στήλη είναι τα είδη του καρκίνου. Δίπλα βλέπετε αν υπάρχουν ισχυρά στοιχεία, μέτρια ή περιορισμένα στοιχεία. Τρίτον, στη τρίτη στήλη δείχνει πόσο της 100 μείωση έχουμε στο σχετικό κίνδυνο από τις παρεμβάσεις αυτές και αν είναι εξαρτημένα από τη δοσολογία. Δηλαδή, όσο περισσότερο άσκηση κάνεις, τόσο μεγαλύτερα είναι τα αποτελέσματα τα οποία βλέπεις. Εδώ βλέπουμε ίσα-ίσα για να πάρετε μία ιδέα σε πόσα πολλά είδη καρκίνων βοηθάει και ότι ότι συσχετίζεται με την άσκηση. Να ξαναγυρίσουμε πάλι σε αυτό το συγκεκριμένο μόριο, την ίντερλευκίνη, στο οποίο αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι η πρώτη τελευταία τελεία, που αφορά την άσκηση, αλλιώς δίνει ένα γενικότερο πλαίσιο, ενισχύει την ευαισθησύνη στην ισουλίνη του ιστούς, δηλαδή όταν μπαίνει μια ποσότητα υδατανθράκων, χρειάζεται πολύ λιγότερη ισουλίνη για να ρυθμίσει το τη γλυκόζη αίματος, το ζάχαρο. Εντάξει, αυτό είναι η ευαισθησία στην ισουλίνη. Διεγείρει την εμφάνιση αντιφλεγμονωδών κυταροκινών στο αίμα και κινητοποιεί κύτταρα του ανοσοποιητικού, μειώνει τη βλάβη του στο DNA που προκαλεί ο καρκίνος και βοηθάει στην προστασία και για το σχηματισμό και την εξέλιξη του καρκίνου. Τώρα κοιτάξτε εδώ πέρα μια πολύ προχωρημένη μελέτη. Οι μελέτες επιστημονικές τρέχουν με εξωφρενικούς ρυθμούς. Εδώ πέρα τι έχουμε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε μια κυκλοφορία, μικροκυκλοφορία, δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα είναι ένας όγκος, υπάρχει η κυκλοφορία του αίματος εδώ πέρα. Εδώ είναι τα κυκλοφορούντα κύτταρα του όγκου, τα οποία έχουν μπει στην κυκλοφορία και πιθανότατα θα δημιουργήσουν μεταστάσεις, μπαίνουν στην μικροκυκλοφορία, εδώ πέρα μέσα, και επειδή τέλος πάντων στριμώχνονται, θα τα πω πάρα πολύ απλά, μέσα σε κάποια αγκία, εκεί πέρα μπορεί αυτό το πράγμα να ενισχύσει, παθαίνουν, παραμορφώνονται και μπορεί να ενισχύσει την τάση για να κάνουν μεταστάσεις. Τι γίνεται όμως, για να γυρίσουμε λίγο στο προηγούμενο, τι βρήκαν οι άνθρωποι εδώ πέρα, ότι η υψηλή διατμηματική τάση, ουσιαστικά τι γίνεται. Φανταστείτε έτσι σχηματικά, ένα καρκινικό κύτταρο είναι σαν μια μπάλα και έχει διάφορα πτερίγια, κάποιους αισθητήρες μηχανικούς, οι οποίοι αισθάνονται το ρεύμα του αίματος της κυκλοφορίας, δηλαδή είναι μηχανική. Φανταστείτε ένα σαν κουπί το οποίο το σμπρώχνουν. Όταν λοιπόν αυτή η διατμηματική τάση είναι μεγάλη, εδώ πέρα βλέπετε μια 60 μονάδες εδώ πέρα, κατά τη διάρκεια της εντατικής άσκησης σκότωσε περισσότερα κυκλοφορούντα καρκινικά κύτταρα από τη χαμηλή τάση, η οποία ήταν το 1/4 της προηγούμενης, που υπάρχει στις ανθρώπινες αρτηρίες σε κατάσταση ηρεμίας. Το 15 δηλαδή υπάρχει στις αρτηρίες σε κατάσταση ηρεμίας. 4 φορές γρηγορότερη κυκλοφορία, στο πούμε, και πιο δυναμική, μας δίνει αυτό το 60. Λοιπόν, τι έκανε τώρα, τι παρατήρησαν? Προκάλεσε νέκρωση, λέει, σε πάνω από το 90% των κυκλοφορούντων καρκινικών κιθάρων εντός των 4 πρώτων ωρών της κυκλοφορίας. Και το πιο σημαντικό είναι ότι αυτά τα κύτταρα που επέζησαν από αυτήν την κατάσταση 4 ώρες, επέζησαν απόπτωση, δηλαδή ο οργανισμός τα απέβαλε και τα άφησε να καταστραφούν σε 16-24 ώρες. Τρίτον, η παρατεταμένη θεραπεία με τέτοιου τύπου τάση μείωσε αποτελεσματικά τη βιωσιμότητα των εξαιρετικά μετασθετικών και αθλητικών στα φάρμακα καρκινικών κυττάρων του μαστού. Και τι λέει τώρα? Κάνει μια πρόταση στο τέλος, λέει, καθώς η υψηλή διατμηματική τάση έχει πολύ λιγότερη βλαπτική δράση στα λευχαιμικά κύτταρα, τα οποία μιμούνται τα λευκά αιμοσφαίρια, προτείνουμε ότι η εντατική άσκηση μπορεί να είναι μια καλή στρατηγική για τη δημιουργία αυτής της τάσης που είπαμε σε βάθος χρόνου, δηλαδή να εκτίθονται συνέχεια με σκοπό να διαλυθούν.
Λοιπόν, η άσκηση, επειδή είπαμε, έχει πολλές μοριακές σηματοδοτήσεις και δράμε πολλούς και διαφορετικούς τρόπους που τώρα αρχίζουμε και ανακαλύπτουμε ποιος ήταν ο φυσιολογικός μηχανισμός με τον οποίο επιδρά. Μέχρι τώρα βλέπαμε συσχετήσεις, βλέπαμε δηλαδή ότι κάποιοι άνθρωποι κάνανε, ας φέρουμε ένα παράδειγμα, καρκίνο του στήθους, κάτι που είναι πολύ κοινό. Είχαμε ομάδες οι οποίες κάνανε άσκηση γυναικών και ομάδες οι οποίες δεν κάνανε. Αυτές οι οποίες κάνανε άσκηση εμφανίζανε καρκίνο του στήθους σε πολύ μικρότερο ποσοστό, αλλά και αφότου τον είχαν εμφανίσει τον καρκίνο και εφόσον είχαν το ίδιο τύπου καρκίνο και ήταν στο ίδιο τύπου τις θεραπείες, οι γυναίκες οι οποίες ασκούνταν είχαν 50% μικρότερη εμφάνιση καρκίνου. Το γιατί το βλέπουμε μέσα από αυτούς τους μηχανισμούς. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί, λέει, η αερόβια άσκηση υψηλής έντασης, προσέξτε τώρα αυτό που ήταν πάντοτε παρεξηγημένο, δηλαδή συνήθως γιατροί περπάτα, περπάτα. Οκ, έχει όφελος το περπάτα, οπωσδήποτε είναι κάτι σωστό. Αλλά εδώ πέρα όλα αυτά που βλέπουμε είναι για υψηλής έντασης διαλυματική άσκηση. Το ζήτημα είναι ότι ο γιατρός θα είναι υπεύθυνος να καθορίσει τα όρια μέχρι πού μπορεί να ανεβεί ο ασθενής. Καρδιαγγειακά συγκεκριμένα, που είναι και το πιο... Η αερόβια άσκηση υψηλής έντασης, την οποία αντλεί λέει πολύ απλά από ζάχαρη, τέλος πάντων από κάποια ζάχαρη, μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο μεταστατικού καρκίνου έως και 72%. Εδώ πέρα τώρα αυτό το 72% ήταν μια πολύ μεγάλη έρευνα η οποία έχει γίνει στο Ισραήλ, αφορούσε 3.000 άτομα, τα παρακολούθησαν για 20 χρόνια, άρα ήταν μια μελέτη παρατήρησης η οποία έβλεπε συσχετισμό. Το ζήτημα ήταν ότι τα ευρήματα αυτής της έρευνας κάνανε μια υπόθεση και χρησιμοποίησαν μια προσέγγιση ex vivo, δηλαδή πήρανε κάποια μοντέλα ζώων, τα οποία τα μόλυναν με κάποιους καρκίνους και είδαν την εξέλιξή τους εκεί, δηλαδή είδαν τον τρόπο λειτουργίας πάνω σε ένα πειραματόζωο, αυτό που είχαν παρατηρήσει στη μελέτη παρατήρησης στους ανθρώπους. Και λέει, αν το γενικό μήνυμα προς το κοινό ήταν, λένε, να είστε δραστήριοι για να είστε υγιείς, τώρα μπορούμε να εξηγήσουμε πώς η αερόβια δραστηριότητα μπορεί να μεγιστοποιήσει την πρόληψη των πιο επιθετικών και μεταστατικών μορφών καρκίνου. Εδώ πέρα πάλι, για να μην σας κουράσω, κάποιες δηλώσεις της διαβητολογικής εταιρείας Αμερικής. Αυτά τώρα είναι, πάμε σε κάποια πιο απλά, αν και ο διαβήτης είναι μέσα στους 3 πρώτους παράγοντες, στις 3 υψηλότερες, αν δούμε δηλαδή τα καρδιαγγειακά, από πού πεθαίνει ο κόσμος, καρδιαγγειακά, καρκίνους και νευροεκφυλιστικά, το καθένα από αυτά έχει 3 παράγοντες οι οποίοι συνεισφέρουν πιο πολύ στην εκδήλωσή τους στα καρδιαγγειακά, στους καρκίνους και στα νευροεκφυλιστικά. Μέσα σε αυτούς τους 3 παράγοντες που υπάρχουν και στις 3 κατηγορίες, μέσα στις 3 πρώτες θέσεις υπάρχει ο διαβήτης. Όλος ο μηχανισμός δηλαδή απορρίθμισης του σώματος. Και η άσκηση εδώ πέρα προσφέρει μέγιστες υπηρεσίες. Δηλαδή όλα αυτά που ακούτε κάθε και λίγο, βγήκε ένα φάρμακο ητάδου που μειώνει την παχυσαρκία, όλα αυτά τα κάνει άσκηση. Δεν είναι ανάγκη να φτάσουμε εκεί, εκτός κι αν ο γιατρός σε συγκεκριμένο άνθρωπο συνταγογραφήσει για συγκεκριμένους λόγους το συγκεκριμένο φάρμακο. Αυτά τα γενικά για να πάρετε κάποιες ιδέες πώς μπορεί η άσκηση πλέον να λειτουργήσει ως φάρμακο υπό την καθοδήγηση των ειδικών. Πρώτα του γιατρού και μετά του επιστήμονα της άσκησης με εξειδίκευση. Και ας δούμε τώρα γενικά για τις αποδόσεις.